Αιτίες της φθοράς του χόνδρου και πόνοι από αρθρίτιδα. Ολοκληρωμένος οδηγός για τις αιτίες της φθοράς του χόνδρου και τους πόνους που συνδέονται με την αρθρίτιδα, με συμβουλές για πρόληψη και αντιμετώπιση. Η αρθρίτιδα είναι μια πολύ συνηθισμένη ασθένεια, που προκαλεί σημαντική δυσφορία και πόνο στις αρθρώσεις. Αν και συχνά συνδέεται με την ηλικία, υπάρχουν πολλοί άλλοι παράγοντες που μπορούν να επιταχύνουν τη φθορά του αρθρικού χόνδρου. Ας εξετάσουμε αναλυτικά τις αιτίες, τις συνέπειες και τις διαθέσιμες θεραπείες για αυτή την κατάσταση. Τι είναι ο χόνδρος και πώς φθήρεται? Ο χόνδρος είναι ένα μαλακό, ελαστικό, στυλπνό και υγρό υλικό που καλύπτει τα άκρα των οστών στις αρθρώσεις, λειτουργώντας ως ένας φυσικός αποσβεστήρας κραδασμών. Ο αρθρικός χόνδρος έχει ιδιότητες που του επιτρέπουν να δέχεται φορτία και να απορροφά κραδασμούς. Με την πάροδο του χρόνου, ο χόνδρος μπορεί να αρχίσει να φθήρεται, γεγονός που οδηγεί σε τραχύτητα και αποδυνάμωση της αρθρικής επιφάνειας. Κύριες αιτίες φθοράς. Με την ηλικία, ο χόνδρος γίνεται λιγότερο ελαστικός και πιο ευάλωτος στις βλάβες. Χρόνιες φλεγμονές μπορούν να επιταχύνουν την αποδόμηση του χόνδρου. Υπερβολική χρήση ή λανθασμένη χρήση των αρθρώσεων επιταχύνει τη φθορά. Γενετικές προδιαθέσεις για αρθρικές παθήσεις. Ορισμένοι άνθρωποι κληρονομούν συγκεκριμένα γονίδια που τους καθιστούν πιο ευάλωτους στην ανάπτυξη της αρθροπάθειας. Αυτά τα γονίδια μπορεί να επηρεάσουν τον τρόπο με τον οποίο ο οργανισμός τους δημιουργεί και διατηρεί τον χόνδρο. Επίσης, το κολαγόνο είναι βασικό συστατικό του χόνδρου και εξασφαλίζει τη σταθερότητα και την ελαστικότητά του. Μεταλλάξεις στα γονίδια που είναι υπεύθυνα για την παραγωγή κολαγόνου μπορεί να οδηγήσουν σε μειωμένη ποιότητα ή ποσότητα του παραγόμενου κολαγόνου, κάτι που καθιστά τις αρθρώσεις πιο ευάλωτες στην αρθροπάθεια. Συμπτώματα αρθροπάθειας. Πόνος και δισκαμψία στις αρθρώσεις. Είδημα και αίσθημα καψίματος στην περιοχή της άρθρωσης. Αυξημένος πόνος μετά από περίοδο ακινησίας ή υπερβολικής δραστηριότητας. Στρατηγικές πρόληψης και θεραπείας. Αλλαγές στον τρόπο ζωής. Ενδυνάμωση των μειών γύρω από τις αρθρώσεις για μείωση της πίεσης στον χόνδρο. Μείωση του σωματικού βάρους για να αποφευχθεί περιττή πίεση στις αρθρώσεις. Η απώλεια βάρους μειώνει το φορτίο των αρθρώσεων και η αυξημένη άσκηση αυξάνει τη μυϊκή μάζα, η οποία υποστηρίζει την άρθρωση. Χρήση αναλγητικών και αντιφλεγμονώδης φαρμάκων. Η παρακεταμόλη μπορεί να ανακουφίσει τον πόνο, ενώ τα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη φάρμακα μπορεί να βοηθήσουν στη μείωση της φλεγμονής και στην ανακούφιση του πόνου. Φυσικοθεραπεία, ασκήσεις ευκαμψίας και δύναμης υπό την επίβλεψη ειδικού. Σε περιπτώσεις προχωρημένης φθοράς, η αντικατάσταση της άρθρωσης μπορεί να είναι απαραίτητη. Διατροφικές συμβουλές και μπαχαρικά. Η χρήση μπαχαρικών στη διατροφή μπορεί να προσφέρει σημαντικά ωφέλη στην υγεία των αρθρώσεων, καθώς έχουν φυσικές αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Κουρκουμάς, τσίλι και κανέλα είναι μπαχαρικά που ταιριάζουν εξαιρετικά σε διάφορα πιάτα και βοηθούν στην καταπολέμηση της φλεγμονής στις αρθρώσεις. Ένα αποτελεσματικό φυσικό αναλγητικό για την αρθροπάθεια μπορεί να είναι ένα μείγμα από κίμινο, κολίανδρο και μοσχοκάριδο. Αυτά τα μπαχαρικά βελτιώνουν την κυκλοφορία του αρθρικού υγρού, προσφέροντας ενίσχυση στη λειτουργία των αρθρώσεων και βοηθώντας στη μείωση του πόνου και της δισκαμψίας. Η κατανάλωση 1 έως 2 μύτες μαχαιριού από αυτά τα μπαχαρικά την ημέρα θεωρείται ιδανική δοσολογία. Διατροφικές συμβουλές. Η διατροφή παίζει κρίσιμο ρόλο στη διαχείριση της αρθρίτιδας, κυρίως μέσω της μείωσης της φλεγμονής και της ενίσχυσης της υγείας των αρθρώσεων. Ωμέγα-3 λιπαρά οξέα βρίσκονται κυρίως στο λινέλαιο και σε λιπαρά ψάρια όπως ο σολομός, η ρέγγα και η σαρδέλα και είναι ισχυρά αντιφλεγμονώδη. Όσοι δεν καταναλώνουν ψάρια μπορούν να λάβουν ωμέγα-3 λιπαρά από λάδι φυκιών. Διατροφή που περιλαμβάνει τρόφιμα πλούσια σε σιλίκιο, όπως η βρώμη και το άγριο ρύζι, ενισχύει τους χόνδρους και βοηθά στη διατήρηση της ελαστικότητάς τους. Αντιφλεγμονώδη φρούτα και λαχανικά όπως το μπρόκολο, το σπανάκι και τα μύρτιλα περιέχουν συστατικά που προσφέρουν ανακούφιση από τους πόνους της αρθροπάθειας. Η κατανόηση και η διαχείριση της αρθρίτιδας απαιτεί μια προσεκτική προσέγγιση που συνδυάζει τη διατροφή, την άσκηση και την κατάλληλη ιατρική φροντίδα. Με τη σωστή διατροφή και την ενσωμάτωση φυσικών αναλγητικών όπως τα μπαχαρικά, οι ασθενείς μπορούν να βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής τους και να μειώσουν τα συμπτώματα. Με αυτές τις προσεγγίσεις, είναι δυνατόν να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις της αρθροπάθειας με θάρρος και αποτελεσματικότητα. Η ομάδα του DNA Care είναι πάντα στη διάθεσή σας.
Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μείνετε πάντα ενημερωμένοι.